Αν σου λέγανε, Πασχαλίτσα, να ορίσεις το Μαρμαρά, τι θα είχες να πεις με μια κουβέντα γι' αυτόν? Πόνος. Έτσι. Λοιπόν. Πόνος. Ψηφίδα την ψηφίδα μαζεύετε αυτό τον πόνο και έρχεστε και τον αναποθέτετε στη νέα σας πατρίδα. Εδώ στο νέο Μαρμαρά της Χαλκιδικής. Ας τα πάρουμε λοιπόν αυτές τις 4 ψηφίδες, τις 3 που έχω στα χέρια μου. Ταξιάρχης. Ο Μητροπολιτικός Ναός της παλιάς πατρίδας, που μέσα του υπήρχαν βαρύτιμα κοιμήλια. Τα πιο πολλά βέβαια ήταν δωρεά από τους μεγάλους ευεργέτες της πατρίδας. Εφοπλιστές. Εφοπλιστές, οι οποίοι ήταν ξακουστοί, ο Νικόλαος Κυριακίδης και η αδελφή Παντελή, οι οποίοι παρόλο που ήταν φτωχοί στην καταγωγή, αξιώθηκαν να μαζέψουν χρήματα και το πρώτο τους πράγμα ήταν να βοηθήσουν την πατρίδα και όχι τον εαυτό τους μόνο. Πάμε στον κάβο του Αμπά. Ο κάβος του Αμπά είναι οι ελαιώνες της παλιάς πατρίδας. Η περιοχή του Καλεντέρ ήταν οι εμπελώνες. Ναι, αλλά όμως η προσοχή σας και το ενδιαφέρον σας ήταν στη θάλασσα. Στη θάλασσα, μα γι' αυτό ο Μαρμαράς συγκεκριμένα, επειδή δεν είχε μεγάλο χώρο για γεωργικές καλλιέργειες, όλη του η ζωή ήταν η θάλασσα. Η θάλασσα και το εμπόριο. Ναι. Θέλω να σας πω πρώτα ένα στίχο που έλεγε η μητέρα με δάκρυα στα μάτια. Καρδιοστάλαχτα δάκρυα. Μαρμαρά θέλω να γράψω τα μεγάλα σου δεινά, να συγκινηθούν οι πέτρες και να κλάψουν τα βουνά. Καταλάβατε, αυτός ο στίχος, το τετράστιχο αυτό, περικλεί όλο τον πόνο μέσα. Ο Μαρμαράς ήταν η πρωτεύουσα. Ωραία. Η πρωτεύουσα. Ήτανε το Κλαζάκι, η Γαλμή, η Αυτόνη, το Πραστιό και τα παλάτια. Τα παλάτια ήταν μεγάλα. Γιατί υπήρχε ένα παλάτι, το είχε κάνει κάποιος βασιλιάς, λέγαν τότε. Βυζαντινό. Βυζαντινό και από εκεί πήρε την ονομασία του. Έτσι έχω ακούσει. Ναι. Αλλά επειδή η μητέρα τα έλεγε πολύ, εγώ είχα την τύχη οι γονείς μου να ζήσουν για πολλά χρόνια. Ο πατέρας μου πέθανε 92 ετών και η μητέρα μου 94. Και επειδή αυτοί ήταν πολύ πονεμένοι άνθρωποι, ζυμώθηκα με αυτόν τον πόνο της προσφυγιάς τους. Και μεταλαμπάδευσαν στην ψυχή μου, όπως και στον αδελφό μου, αυτόν τον πόνο. Ω Μαρμαρά γλυκιά πατρίς, μέσα στην Προποντίδα, που άδικα σε χάσαμε ολόκληρη γλυκιά πατρίδα. Οχού καημένε Μαρμαρά, και όταν σε βάζει ο νους μου, σαν διάργυρο σκορπίζεται το αίμα του κορμιού μου. Όχου καημένε, όχου καημένε Μαρμαρά, τα τέκνα σε εξορίζεις Μαρμαρινάκι μου, τους Τούρκους κάνεις ειδικούς και μας αποχωρίζεις Μαρμαρινάκι μου και μας αποχωρίζεις να ζεις ξενάκι μου. Όχου καημένε, όχου καημένε Μαρμαρά, κι όταν σε βάζει ο νους μου Μαρμαρινάκι μου, σαν διάργυρος, σαν διάργυρος. Πόσες φορές έχεις πάει στο Μαρμαρά? Μία και μόνο. Γιατί? Γιατί όταν πρωτοέγινε η πρώτη εκδρομή προσκληματική, μπορούσα να πάω. Αλλά ήταν ο πόνος τόσο μεγάλος μέσα μου, που πιστέψτε με, σας μιλώ πολύ ειλικρινά. Σας καταλαβαίνω απόλυτα. Έλεγα θα πεθάνω. Δεν θα μπορέσω να ακολουθήσω αυτή την εκδρομή. Όταν έγιναν η πρώτη εκδρομή, με έφεραν οι δικοί μου που πήγανε, Βότσαλα, πολλά διάφορα ακριβώς. Ξαναπήγανε, έσπασε εκείνος ο μεγάλος ο πόνος και κατάλαβα ότι μπορούσα να πάω.
ο άνθρωπος περνάει μια προσφυγιά, περνάει προβλήματα, καθημερινές αντιξότητες και καταφέρνει να επιβιώσει μέσα από όλα αυτά. Πολλές φορές δεν έχει τρόπους να δικαιολογήσει αυτή την επιβίωση. Πρέπει να επινοήσει κάποιους μεταφυσικούς τρόπους για να μπορέσει να εδραιωθεί, να γίνει κρατεός μέσα από μια πίστη και κυρίως να επιβιώσει μέσα στην καθημερινότητα. Όταν έγινε το ναυάγιο του Παγκόσμιου Αρμονίας στο Βόσπορο το 1960, ο άντρας μου ήταν ναυτικός και ταξίδευε. Έφυγαν από τον Πειραιά για να πάνε στη Ρωσία. Και στον δρόμο τρακάρισαν 2 τάγκερ και άρπαξε φωτιά. Ο άντρας μου κοιμότανε, ήταν νύχτα. Και διάβαζε την Αγία Γραφή, την είχε στο κρεβάτι και διάβασε. Στον ύπνο του βλέπει την Παναγία, τη λίμνια που έχουμε και την εικόνα εδώ. Και ακούει μια φωνή και τον λέει: πέσει στη θάλασσα να σωθείς. Μέσα στον ύπνο δεν το κατάλαβε. Και σηκώθηκε όπως ήταν με τις πιζάμες και πέφτει στη θάλασσα. Έπεσε στη μία πλευρά και τα ρεύματα τον έβγαλαν στην αντίθετη όχθη, ας πούμε, του Βόσπορου. Εκεί μαζεύτηκαν Κωνσταντινοπολίτες για να δουν τους ναυαγούς, να τους βοηθήσουν, να τους πάνε στο νοσοκομείο, να συνέλθουν, ας πούμε. Χάθηκαν πολλά άτομα. Μάλιστα, ένα αντρόγινο που έφυγε τον Πειραιά, χάθηκε ο μπαμπάς και η μαμά και έμεινε το παιδάκι στο μορφανό. Έρχονταν μετά στη λίμνη, το γνωρίζαμε. Και ο άντρας μου βγήκε μια κυρία από εκεί και τον σκέπασε με ένα γούνινο παλτό που είχε. Μετά ήρθαν στη λίμνη, κάνανε στην Παναγία λειτουργία που σωθήκαν όσοι σωθήκαν και από τη λίμνη, ήταν κι άλλα παιδιά μαζί. Και το θεωρήσαμε σαν θαύμα. Καταλάβατε. Και η Παναγία η Λιμνιά και αυτή ένα θαύμα είναι. Όταν ερχόταν από τη Χαλκίδα, ξεκίνησε ένα καράβι για να περάσει προς τη λίμνη και από εκεί στην Διψό, δεν ξέρω κάπου. Ερχόντας στη λίμνη, σταματάει το καράβι, δεν προχωρούσε. Λένε, μα τι γίνεται τώρα εδώ. Γιατί στη λίμνη πήγαν πρώτα οι Μαρμαρινοί. Ναι, πρώτα οι Μαρμαρινοί. Μια μεγάλη καραβιά Μαρμαρινών πήγε στη λίμνη. Περνώντας από εκεί, σταματάει το καράβι. Τι γίνεται, δεν προχωράει το καράβι. Κάτι λέει, πρέπει να υπάρχει μέσα στο καράβι. Φεύγει η εικόνα από μέσα από το καράβι και πέφτει στη θάλασσα. Αυτή την εικόνα την είχε ένας Τούρκος και έκοβε καπνό μες στο καράβι. Πού να ξέρω την άλλη πλευρά. Πάνω στην εικόνα, ναι, η Παναγία, η Λιμνιά, η μορφή της. Βγαίνει η εικόνα, πέφτει εκεί, όλοι την το είδανε, φεύγει, ας πούμε, που έγινε και αυτό θαύμα και πάει και στέκεται σε μια κορυφή. Σε ένα βράχο πάνω στη λίμνη, μέσα στο κέντρο. Μετά την πήγαν πιο ψηλά σε ένα μέρος που λεγόταν Καστριά. Να χτίσουν εκεί η εκκλησία, να κάνει. Αυτή έφευγε, σώνει και καλά, ας πούμε, να κατέβει στον τόπο της. Το που κάναμε 1, 2, 3, είδανε πιο ότι δεν γινόταν, και χτίστηκε η εκκλησία και υπάρχει μέχρι σήμερα πάνω στο βράχο στη λίμνη. Ανεβαίνει με σκαλοπάτια αρκετά. Καλώς αντάμω.